Γεια σας, εγώ είμαι ο Αναστάσης και αυτό είναι το 50ο βίντεο του Kids Save Lives. Το σημερινό βίντεο είναι αφιερωμένο στη 14χρονη Εβίτα, μαθήτρια σχολείου της Θεσσαλονίκης, η οποία πριν λίγες ημέρες αντιμετώπισε με επιτυχία την επιληπτική κρίση ενός συμμαθητή της. Όπως καταλάβατε, αυτό το βίντεο αφορά την επιληπτική κρίση. Τι να κάνετε και κυρίως τι να μην κάνετε όταν θα τη συναντήσετε. Τι είναι επιληψία? Η επιληψία είναι μια χρόνια πάθηση όπου εμφανίζονται επαναλαμβανόμενα επεισόδια επιληπτικής κρίσης, κυρίως λόγω μιας υπάρχουσης εγκεφαλικής βλάβης. Άρα λοιπόν η επιληπτική κρίση είναι απλά το σύμπτωμα αυτής της πάθησης αλλά και άλλων καταστάσεων. Πού οφείλεται? Η επιληπτική κρίση μπορεί να οφείλεται σε πολλούς παράγοντες. Οι κυριότεροι από αυτούς είναι το ισχαιμικό ή αιμορραγικό αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο, ο όγκος εγκεφάλου, το τραύμα όπως πολύ συχνά βλέπουμε να συμβαίνει στα ελληνικά γήπεδα, ο πυρετός, μεταβολικές διαταραχές όπως υπογλυκαιμία, η λήψη φαρμάκων, αλκοόλ και ναρκωτικών ουσιών και η απότομη διακοπή αυτών. Πώς μοιάζει μια επιληπτική κρίση? Για τους απλούς ανθρώπους, όταν σκέφτονται μια επιληπτική κρίση, το μυαλό τους πάει μόνο στους σπασμούς. Τονικούς, όταν δηλαδή τα χέρια ή τα πόδια μένουν καθυλωμένα σε σύσπαση. Κλονικούς, όταν δηλαδή τρέμουν τα χέρια ή τα πόδια. Και μυοκλονικούς, σαν τινάγματα. Ωστόσο υπάρχουν και άλλου είδους επιληπτικές κρίσεις, όπως παραδείγματος χάρη η προσήλωση βλέμματος ή οι διαταραχές όλων των αισθήσεών μας, ενώ ο ασθενής έχει κανονικά τις αισθήσεις του. Μπορεί να είναι κληρονομική πάθηση η επιληψία? Πιθανώς ναι. Ο μπαμπάς και η μαμά μπορεί να μεταβιβάσουν την πάθηση στα παιδιά τους σε ένα μικρό ποσοστό, 1 μέχρι 5%. Και πάμε στο πιο σημαντικό από όλα. Πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μια επιληπτική κρίση? Πρώτο βήμα, διατηρήστε την ψυχραιμία σας. Είναι δραματικό, μπορεί εκείνη τη στιγμή το θύμα να χτυπιέται και όλοι του οι μύες να συσπώνται, ωστόσο μην ανησυχείτε, η ζωή του εκείνη τη στιγμή δεν κινδυνεύει. Δεύτερο βήμα, προστατεύστε το θύμα. Συνήθως τα θύματα αυτοτραυματίζονται. Γι' αυτό απομακρύνετε οτιδήποτε μπορεί να τον τραυματίσει, βάλτε κάτω από το κεφάλι του ένα μαξιλάρι ή ένα μπουφάν και αν δεν έχετε κάτι αντίστοιχο, απλά αγκαλιάστε τον. Τρίτο βήμα, αν υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι, ζητήστε τους να καλέσουν ένα γιατρό, το 166 ή το 112. Τέταρτο βήμα, κοιτάξτε το ρολόι σας. Σε τέτοιες περιπτώσεις συνήθως ο χρόνος κυλάει διαφορετικά και μια κρίση των 60 δευτερολέπτων μπορεί να μοιάζει για 5 λεπτά. Είναι σημαντικό ωστόσο να αναφέρουμε στο προνοσοκομιακό προσωπικό ή τον γιατρό πόση ώρα ακριβώς κράτησε η κρίση. Πέμπτο βήμα, μόλις περάσει η κρίση, τοποθετήστε το θύμα σε θέση ανάνυψης. Συνήθως μετά από 1 ή 2 λεπτά, το θύμα χαλαρώνει και μας δίνει την ευκαιρία να το βάλουμε σε πλάγια θέση ασφαλείας, ένα βίντεο μπορείτε να δείτε στο κανάλι μας. Είναι σημαντικό να προστατεύσουμε τον αναγωγό του από εμετό ή αφρούς που μπορεί να δημιουργήθηκαν κατά τη διάρκεια της επιληπτικής κρίσης. Αν ξανασυμβεί η κρίση, κάτι που ονομάζεται στάτους επιλέπτικους, θα είμαστε ασφαλείς και προετοιμασμένοι μέχρι να φτάσει τελικά το ασθενοφόρο. Τι να μην κάνετε κατά τη διάρκεια μιας επιληπτικής κρίσης? Αν το θύμα είναι αναίσθητο, μην επιχειρήσετε να του δώσετε κάποιο χάπι ή φάρμακο από το στόμα, γιατί πιθανώς θα πάθει εισρόφηση. Και σίγουρα μην επιχειρήσετε να του ανοίξετε το στόμα με κάθε κόστος. Κάποιοι εκείνη τη στιγμή θα πούνε άνοιξε το στόμα και θα προσπαθήσουν με τα δάχτυλά τους, με ξύλα, κουτάλια, πυρούνι και οτιδήποτε, θα προσπαθήσουν να του ανοίξουν το στόμα. Ωστόσο χρειάζονται όλα αυτά. Οι καλοθελητές που προσπαθούν να το κάνουν αυτό χωρίς γνώσεις, εκείνη την ώρα ξεχνούν ότι η κύρια αναπνευστική οδός είναι η ειρηνική. Το θύμα μπορεί να συσπάται, να έχει κλείσει το στόμα, ωστόσο έχει πλούσια επάρκεια οξυγόνου στον εγκέφαλο, γιατί πολύ απλά εκείνη την ώρα αναπνέει από τη μύτη. Κάλεσε το 166 να φέρουν ένα ασθενοφόρο γιατί έχουμε ένα θύμα επιληπτικής κρίσης.
Αντιμετωπίσαμε επιτυχία το θύμα επιληπτικής κρίσης. Ποιο είναι το επόμενο βήμα, τι ακολουθεί? Με το ασθενοφόρο θα οδηγηθεί σε ένα νοσοκομείο όπου θα εξεταστεί τελικώς από κάποιον νευρολόγο, ο οποίος θα αποφασίσει αν θα χρειαστεί κάποιο είδους φαρμακευτική αγωγή. Τι να κάνουμε σε πυρετικούς σπασμούς? Αφού περάσει η κρίση, καλό είναι να κάνουμε ένα χλιαρό ντους στο παιδί ή βρέφος και να δώσουμε τα φάρμακα που συστήνει ο παιδίατρός του. Εάν συνεχίσει και κρατιέται ο πυρετός και δεν πέφτει, τότε καλό είναι να οδηγήσουμε το παιδί στον κοντινότερο υγειονομικό σχηματισμό που διαθέτει όμως την ειδικότητα του παιδιάτρου. Τι να κάνουμε σε σπασμούς μετά από τραυματισμό στο κεφάλι? Σύντομα θα ακολουθήσει μια νέα σειρά εκπαιδευτικών βίντεο σχετικών με το τραύμα. Σίγουρα θα πρέπει να αποφύγουμε να κάνουμε αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στα ελληνικά γήπεδα, όπου οι συμπαίκτες προσπαθούν να βάλουν τα δάχτυλά τους μέσα στο στόμα του θύματος ή το μετακινούν χωρίς ασφάλεια. Η επιληπτική κρίση ήταν το 50ο εκπαιδευτικό βίντεο του ανθρωπιστικού οργανισμού «Τα παιδιά σώζουν ζωές». Βοηθήστε να διαδοθεί η αντιμετώπιση της επιληπτικής κρίσης κοινοποιώντας το βίντεο στους φίλους σας. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο του Kids Save Lives! Η επιληπτική κρίση ήταν το 50ο βίντεο του ανθρωπιστικού οργανισμού «Τα παιδιά σώζουν ζωές». Βοηθήστε να διαδοθεί η αντιμετώπιση της επιληπτικής κρίσης κοινοποιώντας το βίντεο στους φίλους σας. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο του Kids Save Lives!